Ελάτε τώρα να κάνουμε μια περιοδία στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας για να δούμε πώς γιορτάστηκαν τα κούλουμα, αλλά και χθες η τελευταία Κυριακή της Αποκριάς. Τα έθιμα είναι πολλά και γνωστά. Θα πάμε στην Ημαθία, στον Βασίλη Σιμόπουλο από το έμβολος.gr. Καλησπέρα, Βασίλη, για να μας πεις για το εντυπωσιακό, όπως και κάθε χρόνο βέβαια, το καρναβάλι της Κρύας Βρύσης. Καλησπέρα, Χρήστο, και καλή Σαρακοστή. Ξεκινάμε τα έθιμα του τόπου μας με το γειτονικό καρναβάλι της Κρύας Βρύσης, που όπως και κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, έκλεψε τις εντυπώσεις. Ήταν εντυπωσιακό, μεγάλη προσέλευση του κόσμου, πολλοί μασκαράδες, κέφι, μεταμφιέσεις πολλές και μεγάλη σάτυρα. Mm-hmm. Ο κόσμος διασκέδασε με την ψυχή του και παρουσιάστηκαν μεταμφιέσεις όπως τυμπανιστές, πιτζάμα πάρτι, τουίτι και στρουμφάκια, κάποια δηλαδή θέματα διαχρονικά που είναι για μικρούς και μεγάλους, αλλά αυτό που έκλεψε τις εντυπώσεις κυριολεκτικά ήταν το σκετσάκι του Μέρκελ με τη Σόιμπλε, που περπατούσαν στον κόσμο και μοίραζαν νέα μνημόνια. Μάλιστα. Όπως πάντα, οι καρναβαλιστές έχουν την φαντασία με το μέρος τους και αυτά που παρουσιάζουν πολλές φορές μας κάνουν να γελάμε, να ξεχνάμε τα προβλήματά μας. Στη Μελίκη τα ίδια βεβαίως, Βασίλη, και εκεί πετυχημένο το καρναβάλι και φέτος. Παρά τον όχι και τόσο καλό καιρό, διότι ψηλόβρεχε στη Μελίκη, ο κόσμος δεν πτωήθηκε, γέμισε την κεντρική οδό της Μελίκης. Τα άρματα πολλά. Ξεκίνησε αρχικά το έθιμο με τον παραδοσιακό γάμο που έχουμε παραδοσιακά κάθε χρόνο πριν την έναρξη του καρναβαλιού. Στη συνέχεια πραγματοποιήθηκε το καρναβάλι. Τα άρματα ήταν πολλά, ήταν σχεδόν από όλα τα περισσότερα χωριά του Δήμου Αλεξάνδρειας. Τι να σας πρωτοπώ, για τους ξεχαζομένους, τα αξούριστα, τα στρουφάκια, τους ζουρλού, τους ανεπρόκοπες, τους αρπαγμένους. Και αλλά οπότε είδαμε, Βασίλη, υπήρξε και άρμα και τέλος πάντων ένα δρόμενο το οποίο αφορούσε στο θέμα των Σκοπίων, στην ελληνικότητα της Μακεδονίας. Ακριβώς, εκεί θα κατέληγα, ότι υπήρχαν και επίκαιρα θέματα όπως αυτό που προανέφερες για την ονομασία των Σκοπίων, και μάλιστα οι καρναβαλιστές προτείνουν το νέο κράτος να πάρει την ονομασία Σκόπια Ντεμέκ Μακεδονία. Μια πολύ ωραία ιδέα, θα έλεγα. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα υπήρχαν θέματα όπως και ενέφεση, τώρα. Όπως η Νοβάρτης, σατυρισμός, σάτυρα μάλλον πολιτικών προσώπων, το Ridiculous Live, ένα άρμα που έγινε ειδικά για την εκπομπή, την γνωστή εκπομπή που προκάλεσε Σάλο με την άκουμψη σάτυρα που έκανε πάνω στην τοπική χωρισιά της Μακεδονίας, του Ρουμλουκιού και το Μέγα Αλέξανδρο, όλοι το γνωρίζουμε αυτό. Και από εκεί και πέρα όμως κέφι, χορός, τραγούδι, σας είπα, παρά τη βροχή που δεν πτώησε κανέναν. Προφανώς. Και σε άλλο έθιμο τώρα, διαφορετικό, έγινε το βράδυ εχθές η αναβίωση του αποκριάτικου εθίμου των Φανών από το πολιτιστικό σύλλογο Αμάραντος στην Αλεξάνδρεια. Ακριβώς. Στην πλατεία του σιδηροδρομικού σταθμού Αλεξάνδρειας, όπως κάθε χρόνο, τελέστηκε και φέτος το παραδοσιακό άναμα των Φανών. Είναι μια εκδήλωση στην οποία φέρει την υπογραφή του ο πολιτιστικός σύλλογος Αμάραντος Αλεξάνδρειας, ο οποίος έχει τις ρίζες του στην περιοχή της Κοζάνης. Δηλαδή είναι ένα κοζανίτικο έθιμο. Mm-hmm. Το έθιμο αυτό συμβολίζει με το άναμα της φωτιάς τον ξορκισμό του κακού, τον εξαγνισμό των πάντων, του κακού δηλαδή, mm-hmm. Αλλά και από την άλλη την καρποχωρία της γης και την ελπίδα ότι θα ξημερώσει ένα καλύτερο αύριο. Το άναμα του Φανού άναψε ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ κύριος Χρήστος Αντωνίου με την συμβολή του Δημάρχου Αλεξάνδρειας, του κυρίου Παναγιώτη Κυρίνη. Τους βλέπουμε εδώ στα πλάνα μας. Το έθιμο περιλαμβάνει χορούς γύρω από τη φωτιά, γύρω από την πυρά, σατυρικά τραγούδια και λόγια από αυτόν που ηγείται του χορού. Mm-hmm. Και πάει λέγοντας. Ένα πολύ ωραίο έθιμο, ένα πολύ ευχάριστο έθιμο που συνοδεύεται εκτός από χορό και με άφθονο γλέντι και πλούσια δέσματα. Όπως βλέπουμε και στα πλάνα μας, άκρος εντυπωσιακό και το γαϊτανάκι αλλά και η φωτιά. Και κλείνουμε βεβαίως, Βασίλη, με τη σημερινή ημέρα, με τα κούλουμα στο κλειδί. Επανερχόμαστε πάλι στη σημερινή ημέρα και στο έθιμο στα κούλουμα που ήθιστε να γιορτάζεται σε όλη την Ελλάδα πλέον, μια θρησκευτική γιορτή που κηρύσσει την έναρξη της Σαρακοστής
Μια ακόμη ευκαιρία για τον κόσμο να βγει έξω, να βγει στην Ήπεθρο, να πετάξει το χαρταϊτό του, αλλά και παράλληλα να διασκεδάσει με νηστίσιμα εδέσματα όπως ταραμάς, φασολάδα, με την παραδοσιακή λαγάνα. Και από ό,τι βλέπουμε και στις εικόνες, είναι κάτι το όμορφο, το εντυπωσιακό. Ενδεικτικά παραθέτουμε από το εύολος.gr κάποιες εικόνες από το κλειδί η Μαθίας. Mm-hmm. Η κάμερά μας βρέθηκε και σε άλλα χωριά. Και τέλος να συμπληρώσω ότι στο ρεπορτάζ βοήθησαν και οι συνεργάτες μου, η κυρία Σύση Νίκα και η κυρία Αγατούλα Γεωργιάδου. Πολύ ωραία, Βασίλη. Σε ευχαριστούμε πολύ. Περισσότερα στο εύολος.gr. Καλό σου βράδυ και καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή.